λίγο δύσκολο, πρέπει να περάσει κάποιες διαδικασίες. Με 4 Viagra φαντάζομαι. Αλλά αυτό που κυρίως μας λέτε, και πραγματικά έχετε απόλυτο δίκιο, το εντοπίσαμε κι εμείς, είναι το εξής, ότι δεν μοιάζει τόσο το Γιώργο τον Παπαδάκη, όσο το Γιώργο τον Παπανδρέου. Πετάξτε το κάτι. Μην αστοχίσουμε. Με την πάπια στο χέρι. Μοιάζει περισσότερο το Γιώργο τον Παπανδρέου, οπότε έλα λίγο πάνω πάλι. Οπότε σκεφτήκαμε ότι είναι ωραίο. Καταρχήν μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε. Δεν είναι, επίσης κάποιοι άλλοι εντοπίσαν ότι είναι σαν κέρινο ομοίωμα. Δηλαδή, μην ακίνητος. Δείτε, εγώ ξέρεις, έχω πάει στο μουσείο και βλέπω το κέρινο ομοίωμα, δεν πείθουμε. Και εγώ είμαι η γυναίκα που σας βγάζω φωτογραφία. Επίσης, αυτό που θέλαμε, που σκεφτήκαμε, εντάξει δεν είσαι κέρινο ομοίωμα πλέον. Αυτό που σκεφτήκαμε τώρα... Έλα εδώ ανάμεσα. Ναι, έλα λίγο. Με την παρατήρηση όλων μας τελικά και τη δικιά σας και τη δικιά μας ότι μοιάζει περισσότερο τον Γιώργο Παπανδρέου παρά τον Γιώργο Παπαδάκη, είναι το εξής. Μήπως να σας τον νοικιάζουμε, αφού πρώτα το χρησιμοποιήσουμε εμείς, γιατί είναι μεγάλη πολιτεία να έχεις τον Πρωθυπουργό δίπλα σου και να μπορείς να βγάλεις το άχτι σου για όσα μας έχει κάνει η κυβέρνηση. Οπότε κύριε Σιρή, τον νοικιάζουμε! Να τον δίνουμε σε εσάς να περνάτε.